thune, qui dit argent, dit dépense, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette de l'huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit élégance, dit toujours et dit divorce, qui dit courage, te dit d'aller car les problèmes viennent pas seuls, qui dit crise, te dit να σας πούμε να ξεκινήσετε ήσυχα και να δώσετε μετά, αλλά τώρα αυτά είναι μόνο νομίζω ναι. Λοιπόν, απλά λίγο προσοχή. Ξέρουμε θα ξεκινήσετε όλοι πολύ δυνατά, είναι ένα πεντάρι, θα το πάτε τάπα, τάπα, τάπα. Πάμε χέρια ψηλά για να δούμε όλα τα χέρια ψηλά. Αχ, είναι κοντούλα και δεν με βλέπετε. Βι, ένα βι, Viking, πάμε. Σε σχήμα με τα χέρια. Και πάμε, κλαπ, κλαπ. Πάμε από την κλειστή. Το πρώτο και το πιο σημαντικό, να το διασκεδάσετε, να περάσετε καλά, να το ευχαριστηθείτε. Είμαστε σε ένα πανέμορφο μέρος και πραγματικά τρέχουμε δίπλα στη θάλασσα και είμαστε μέσα στην πρωτεύουσα. Σαν tips θα σας πω, ξεκινήστε το πρώτο μισό, είναι 2,5 χιλιόμετρα προς τη Βάρκηζα και επιστροφή. Ξεκινήστε λίγο πιο σιγά, έχει ανοφέρειες και κατοφέρειες μικρές, οπότε είναι μια διαδρομή απαιτητική, αλλά με πανέμορφη θέα. Να το ευχαριστηθείτε όλοι. Λοιπόν, η πρώτη συμβουλή ήταν αυτή. Η δεύτερη συμβουλή είναι για κάθε χιλιόμετρο έχει και ένα μελομακάρονο. Σας το λέω, είναι θρηνητικό το θέμα. Ενθουσιάστηκες, είπε. Μα γιατί τρέχουμε. Πάμε, είστε στο καλύτερο μέρος.
παίξω, είμαι έτοιμο. Δεν θα φας τρελομακάρον όμως. Έχω φάει ήδη 3. Εντάξει. Θα σου βάλω προφώνηση. Πάμε λοιπόν, αν είσαι έτοιμος, να δώσουμε κίνηση σε αυτό το καταπληκτικό γκρουπ. 5, 4, 3, 2, 1, γκολ!